Καλωσορίσατε στο μαγικό κόσμο της ζωγραφικής. Ελάτε να ξεκινήσουμε ένα συναρπαστικό ταξίδι μέσα από την ιστορία, τις τεχνικές και τα χρώματα που ζωντανεύουν τον καμβά. Από τον Ιμπρεσιονισμό και τις μοναδικές στιγμιαίες εντυπώσεις φωτός και χρώματος του Κλοντ Μονέ, μέχρι την κατανόηση του φωτισμού και των σκιών, και πώς αυτά μεταμορφώνουν τις απλές γραμμές σε τρισδιάστατα έργα τέχνης. Μαζί θα μάθουμε τις βασικές αρχές του ελεύθερου σχεδίου, χρησιμοποιώντας βοηθητικές γραμμές για να φέρουμε την ισορροπία και την ακρίβεια στη σύνθεση μας. Θα εξερευνήσουμε τις τεχνικές σχεδίασης του ανθρώπινου σώματος, μελετώντας τις αναλογίες και τη δομή που ζωντανεύουν τις γραμμές. Θα ανακαλύψουμε τις αρχές της προοπτικής και τη σημασία της αφού μας επιτρέπει να κατανοήσουμε και να εφαρμόσουμε τις τεχνικές για την απόδοση του τρισδιάστατου χώρου με ακρίβεια. Αυτή η γνώση ενισχύει την αυτοπεποίθησή μας και βελτιώνει την καλλιτεχνική μας ευαισθησία, επιτρέποντάς μας να πειραματιστούμε και να εξελιχθούμε δημιουργικά. Το μάθημα είναι η ευκαιρία σας να ξεκινήσετε ή να εξελίξετε την καλλιτεχνική σας πορεία, εξερευνώντας τεχνικές και εργαλεία που θα σας επιτρέψουν να εκφραστείτε ελεύθερα και να δημιουργήσετε μοναδικά έργα τέχνης. Ελάτε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι δημιουργίας, μάθησης και έκφρασης. Γιατί η τέχνη δεν είναι μόνο εικόνα, αλλά μια ζωντανή γλώσσα που μιλάει στην ψυχή μας. Κάντε εγγραφή τώρα στο μάθημα «Εισαγωγή στη ζωγραφική, Ιμπρεσιονισμός και Κλοντ Μονέ, τεχνικές και βασικές κατευθύνσεις στο σχέδιο». Για νέους καλλιτέχνες. Ας ξεκινήσουμε αυτό το υπέροχο ταξίδι μαζί.